4ο Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Καστελορίζου και φέτος έχει την τιμή να συνεργάζεται με την περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου, την Écrins du Monde, το Δήμο Μεγίστης και υπό την αιγίδα του Υπουργείου Εξωτερικών. 4 χρόνια μετά, εδώ στο Καστελόριζο, το Διεθνές Φεστιβάλ Ιστορικού Ντοκιμαντέρ υποδέχεται τους φίλους του από τα πέρατα της Οικουμένης. Ο στόχος μας παραμένει ο ίδιος, να φέρουμε όλο τον κόσμο στο Καστελόριζο και να μεταφέρουμε την ιστορία και τον πολιτισμό του Καστελορίζου στα πέρατα του κόσμου. Very nice is when you organize a history festival, you ask yourself, where do we do it? Now, I cannot think of any better place in the whole Mediterranean than Castellorizo, because the history of Castellorizo is so important and so rich and so colorful. It's actually pouring out of this place. So, and then, you know, it's really a paradise. It's an island that you dream to invent, and you said, no, it's not possible. In fact, it is here. So Castellorizo is the best place, wonderful people, good food, and of course, very good history films. Το Beyond the Borders είναι ένα φεστιβάλ ντοκιμαντέρ, το οποίο φέρνει πάρα πολλούς κινηματογραφιστές από την Ελλάδα και όλο τον κόσμο στο νησί. Μία φορά το χρόνο, για μερικές μέρες. Έχει μια πολύ μεγάλη γκάμα από ντοκιμαντέρ ιστορικά και κοινωνικού περιεχομένου. Και από φέτος, κεντρικός υποστηρικτής του φεστιβάλ, της διοργάνωσης, είναι και το ΕΚΟΜΕ, το Εθνικό Κέντρο Οπτικοακουστικών Μέσων και Επικοινωνίας. I think it's a marvelous place. I have learned a lot about Castellorizo. To me, the more I discover that it is like a microcosm of the Greek history, because I like very much history, I like very much politics and society. So this small island has so much to tell me, and I'm so interested in it. And then, of course, also, it is so beautiful. It is, for me, a visitor for the first time. It is, it's a cliche, but it is like paradise. I go to many, many festivals a year, and this is a very special festival because it's focused in on history, and Irene and her team are doing a wonderful job. It's quite unique in the world, and you know, after, I think it's one of the best, my favorite festivals so far, because it is so small and you can talk to everybody who's here, not just the people involved in the festival, not just the other jurors, but also the local Greeks and the audience, and I've already learned such a lot about this island and its history. Beyond Borders is a wonderful initiative. It's great to see a festival that has a strong sense of purpose, but wants to kind of engage with the local community, to engage with the place in which it's happening. This isn't just a nice location, this is something that is intrinsic to the festival. Obviously we
We live in a world where borders are going up. Take seriously the need for us to challenge and counteract that is vital. This does it obviously in a very, very small way, but it's many small gestures that end up making something meaningful. It's great to be here at the Beyond Borders Festival, which is a fantastic celebration of documentary filmmaking from around the world. It's a wonderful opportunity to see work by many different people and to get a whole range of different perspectives on this theme of going beyond borders. 404 συμμετοχές έλαβε φέτος το 4ο Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Καστελορίζου από 25 διαφορετικές χώρες. Από Κούβα, Ισραήλ, Τουρκία, Μέση Ανατολή, Αμερική, Αυστραλία, Ιαπωνία. Σταθερός αρρωγός των προσπαθειών μας, η Πρεσβεία της Αυστραλίας στην Αθήνα, η οποία συμμετείχε με μια εικαστική έκθεση για τους Άντζακ. I'm really happy to be here as an Australian ambassador. Castellorizo is part of the heart of the relationship between Greek and Australia. We have in Australia now 55,000 Australians who claim heritage from families who came originally from Castellorizo. And for them to be able to come back and re-establish those very long-term family networks and relationships here is a wonderful thing. But here, this is the heart of really something quite special, with a number of Australians of Greek heritage who come back to the island each year to see what their ancestors came from. The MC is very pleased to be able to arrange an exhibition on the Anzacs here in Castellorizo. When the first Anzac, the Australian New Zealand Army Corps, came to the Dardanelles, to the theatre of war, it established something that was a truly Australian sense of being, an Australian sense of identity. And that now is irreversibly connected with that campaign, with Greece, and then with the Australians who came back in the Second World War. But the heart of it is that Anzac one, and to have for us an exhibition here on Castellorizo brings together a whole series of different connections between Australia and Greece that we would really love to build on today. Το φεστιβάλ δεν είναι μόνο κινηματογράφος, δεν είναι μόνο ντοκιμαντέρ. Είναι τέχνη, είναι πολιτισμός, είναι εκπαίδευση. Φέτος είχαμε τη χαρά να δούμε πάρα πολλά παιδιά τα οποία υποφελήθηκαν από τα εκπαιδευτικά προγράμματα του φεστιβάλ. Είχαν την ευκαιρία να δουν την επιστήμη, την επιστημονική έρευνα, να γίνουν και αυτά μικροί επιστήμονες μέσα από τα πρωτότυπα εκπαιδευτικά προγράμματα του Ευγενίδου Ιδρύματος. Είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν μια παραδοσιακή ελληνική τέχνη, τον Καραγκιόζη, το θέατρο σκιών, αλλά και να ακούσουν παραμύθια τα οποία διασώζουν τη συλλογική μνήμη, τη συνείδηση, τον πολιτισμό και την παράδοση. Εμείς ως θείασος σκιών τα παραμύθια του Καραγκιόζη παρουσιάσαμε εδώ στο φεστιβάλ πέρα από τα σύνορα τρεις παραστάσεις. Αν μου δώσεις και την τελευταία σου λίρα θα σου δώσω και μια τρίτη συμβουλή. Τι είχαμε, τι χάσαμε. Πάρε και την τρίτη. Χαρά μας ήτανε να βλέπουμε ανθρώπους, εθελοντές και όλο την τοπική κοινωνία να συμμετέχει και να βοηθά στη διοργάνωση αυτού του φεστιβάλ. Όλοι ευτυχισμένοι. Άκου του λέει, εδώ μέσα, όλη μέρα. Ήταν ένα παραμύθι το οποίο είχε καταγραφεί μέσα στους αιώνες με την τοπιολαλιά, μια δύσκολη διάλεκτο και για να το φέρουμε στο σήμερα, απλώς το θέσαμε στην κρίση των παιδιών ως ερωτήσεις με βάση τις εικόνες και τα ερεθίσματα που έχουν σήμερα, τις ανησυχίες που έχουν, αλλά και κυρίως τα όνειρά τους. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο Καστελόριζο με τη δουλειά που ήδη έχει γίνει. Φέτο
φέτος κάνουμε κολύμπι, γιατί πέρσι κατά τη διάρκεια των καταδύσεων είχα δει ότι τα παιδιά, ενώ είχαν μια πολύ καλή οικειότητα με το νερό, κολυμπητικά, από τεχνικής άποψης, δεν κολυμπάγανε πάρα πολύ καλά. Οπότε σκεφτήκαμε φέτος να κάνουμε μαθήματα κολύμβησης και στο τέλος των μαθημάτων να κάνουμε και ένα μικρό διαγωνισμό για να δούμε μέσα σε 4 μέρες τη βελτίωσή τους στην κολύμβηση. Λάβετε θέσεις! Παμ! Και ο αγώνας ξεκίνησε! Το 4ο Διεθνές Φεστιβάλ Καστελορίζου είναι, όπως κάθε χρόνο, μία γιορτή κινηματογράφου και πολιτισμού και πνεύματος. Αφορά τους φίλους που αγαπούν τον ντοκιμαντέρ, αλλά αφορά εξίσου και τους μικρούς μας φίλους. Τον 10 χρόνια μετά, ξανά στο Καστελόριζο θέατρο, με τον Θοδωρή Γκόνη και την εκπληκτική παράσταση με τον Άρη Λεμπεσόπουλο, Νόστος, η επιστροφή του Οδυσσέα. Ύστερα δύο συντρόφους έστειλα και ένα μαντατοφόρο να μάθουν για τον τόπο. Προχώρησαν αυτοί. Μια παράσταση που γεννήθηκε μέσα από το λόγο του Ομήρου, με τους συνεργάτες μου, τον Άρη τον Λεμπεσόπουλο, τον Ανδρέα τον Γεωργιάδη. Φτιάξαμε μια παράσταση για το Καστελόριζο. Και τι καλύτερο από το λόγο του Ομήρου που μιλάει για την επιστροφή στον τόπο, στην πατρίδα, στον εαυτό μας. Πες μου και το όνομά σου, αν θες να σου χαρίσω δώρο φιλόξενο, να κόψεις να το χαίρεσαι. Και εγώ ήρθα εδώ πέρα να κάνουμε τον Οδυσσέα σε σκηνοθεσία του Θοδωρή Γκόνη. Είναι μεγάλα κείμενα και δεν είναι τυχαίο. Δηλαδή μου ξύπνησαν αναμνήσεις παιδικές, 2-3 και εν τέλει το δικό μου προσωπικό ταξίδι και το ταξίδι του καθενός. Για μένα αυτή είναι η Οδύσσεια, για το ταξίδι κάθε ανθρώπου. Χαίρομαι πάρα πολύ που συνεργάστηκα με το ΕΔΙΣΜΕ και με όλη την ομάδα για την δημιουργία του φεστιβάλ και πιστεύω ότι θα φύγουμε με μια όμορφη συλλογή φωτογραφιών και αναμνήσεων από το 4ο Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ στο Καστελόριζο. As historians, documentarians, researchers, and political observers, we'd be well advised to give some attention to it. Το διεθνές πάνελ ήταν φέτος αφιερωμένο στα κίτρινα γυλαίκα και στην πολιτική ανυπακοή. Είναι μαζί μας εδώ ο επικεφαλής της κριτικής επιτροπής του Φεστιβάλ Καστελορίζου, ο κύριος Νίκ Τόρενς, ο οποίος είναι ένας από τους πιο διακεκριμένους, αν όχι ο πιο διακεκριμένος κινηματογραφιστής της Αυστραλίας. Είναι ο κύριος Παναγιώτης Τσιωδιάς, Διευθυντής Επικοινωνίας της ΕΡΤ, στα δεξιά μου. Είναι η κυρία Μάντι Τσάνγκ, παραγωγός, σκηνοθέτηδα του BBC 4. Είναι ο καθηγητής του Πανεπιστημίου του Γιόρκ από τη Μεγάλη Βρετανία, ο Ed
Πρέμαν. Με όλους αυτούς λοιπόν συζητάμε το θέμα της πολιτικής ανυπακοής. We live, as many people observe, in a world where we've hoped that our borders were going to become much more permeable than they are, that global interests would secure the future of the planet and the future of humanity. And sadly, in recent years, we've seen nationalism, populism, a growth of borders, a defense of borders, becoming a political priority. To say to ourselves, are borders a good thing, as human progress happened on the basis of pursuing borders, is an important question. And any form of cultural activity, a documentary festival, that confronts that question and says, are the borders we erect between us profitable, productive, useful, or should we think beyond them, is an important activity. Thank you for listening. Διεθνές φεστιβάλ ιστορικού ντοκιμαντέρ Καστελορίζου χαρακτηρίζεται από μια αρτιότητα ακόμη μεγαλύτερη από αυτή που είχε τα προηγούμενα τρία χρόνια. Και αυτό οφείλεται στην άριστη δουλειά όλων των συντελεστών για να μπορέσει αυτό το φεστιβάλ εδώ στην άκρη του Αιγαίου, στο ανατολικότερο άκρο της Ευρώπης, να έχει αυτή την επιτυχία πόσο δύσκολο και ταυτόχρονα πόσο όμορφο είναι να δημιουργείς κάτι τόσο πολύ σημαντικό εδώ μακριά στην άκρη της Ελλάδος και της Ευρώπης. 18 συνεργάτες του Ελληνικού Ιδρύματος Ιστορικών Μελετών καταφθάνουν στο νησί και αναλαμβάνουν με μοναδικό οδηγό το πάθος τους για την ιστορία, την αποπεράτωση αυτού του εγχειρήματος. Σίγουρα είναι ένα φεστιβάλ που πιστεύω ότι χρόνο με το χρόνο θα γίνεται μεγαλύτερο, θα ακούγεται περισσότερο και σίγουρα θα γίνεται και πιο καλό. I find it very special to be part of a film festival with a social and historical relevance. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά το φεστιβάλ για τη συμμετοχή μου και τη φιλοξενία του και που μου δόθηκε η ευκαιρία πραγματικά να έρθω σε αυτόν τον υπέροχο τόπο. Ευχαριστώ πάρα πολύ το ΙΔΙΣΜΕ που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία να συμμετέχω και να γιορτάσω μαζί τους όλη αυτή τη βδομάδα. So it's a very special moment where the different people that participate in making a film, the writers, the filmmakers, the producers, and the audience and the jury can actually share together the viewing of these films in a special location that has a meaning and a connection with cinema. We will see films about what's going on in Latin America, what's going on in Alaska. So we really, it's a meeting point of what history has the most important to say these days. Not only in the Mediterranean, not only in Greece, not only in Europe, but in the world, as we are now, one little place. Some film festivals are so big, they focus on everything, but to focus in on history is a great thing because, you know, I think history can sometimes get lost, and
It has such an importance in telling us who we are and where we've come from. Η λήξη του φεστιβάλ ολοκληρώθηκε με το μουσικό αφιέρωμα στον Καστελοριζιό Γιώργο Κάβουρα και την εννιαμιλή ορχήστρα του Μπάμπι Τσέρτου. Φύσα αεράκι, φύσα με, μη χαμηλώνεις με, από γαλάζια εκκλησιά, τσίρικο... Η χαρά μου είναι μεγάλη που βρίσκομαι σε αυτό το πανέμορφο νησί, στην άκρη, ας πούμε, της Ελλάδος. Και σε αυτά τα μέρη νιώθεις πιο πολύ Έλληνας από την ενδοχώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Ειρήνη Χαριόγλου, το Ιδισμέ και όλους όσους συνέβαλαν στο να γίνεται αυτό το υπέροχο φεστιβάλ στο οποίο μπορούμε να συμμετέχουμε εμείς. Μικρό μου Καστέλο, thank you.